Καλημέρα, Γκάρι. Καλημέρα, Τσούχτρα. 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 Πού είσαι, Τσούχτρα? Τσούχτρίτσα. Ω, Τσούχτρα. Από πού ήρθατε εσείς? Εντάξει, αυτό ήτανε. Το πάρε τελείωσε. Εκμεταλλευτήκατε τη φιλοξενία μου. Η μουσική είναι πολύ δυνατή. Πολύ αστείο. Μιλάω σοβαρά. Να πω τη γνώμη μου στο Μπαμπουσικαράκι. Μπαμπουσικαράκι, άκουσε με τετραγωνο και έφα την προσβολή του αυτιό μου. Αρκετά το ανέχτηκα. Ουλα. Μπορούν να το παίξουν δυο αυτό. Ελάτε, παιδιά, φτάνει πια. Ηρεμήστε. Εντάξει, θα του μιλήσω, εντάξει. Καλαμάρι, μήπως μπορείς να παίζεις το κλαρίνο σου λίγο καλύτερα? Δεν νομίζω πως αρέσει στις τσούχτρες. Δεν τους αρέσει. Μα και βέβαια, φίλε μου, μπορώ να παίξω καλύτερα. Εντάξει, είπε πως θα παίξει καλύτερα. Αυτό δεν είναι καλύτερο. Ήρθα με αυτό. Αυτό είναι. Σταματήστε.